Στην υφασμάτινη πάνα έχουμε δύο κομμάτια. Το εσωτερικό κομμάτι, το απορροφητικό μέρος, που συνήθως το ονομάζουμε πάνα, και το εξωτερικό, το αδιάβροχο κομμάτι, που το λέμε συνήθως κάλυμα ή βρακάκι. Τη βασική δουλειά την κάνει το εσωτερικό μέρος, το απορροφητικό, όπου συγκρατεί τα τσίσα και τα κακά. Και αυτό χρειαζόμαστε να στεγανοποιηθεί με κάτι, γι' αυτό βάζουμε απ' έξω το εξωτερικό κάλυμα, το οποίο είναι αδιάβροχο, ούτως ώστε ακόμη και όταν η πάνα υγρανθεί σε μεγάλο βαθμό, να μην περάσει υγρασία στα ρούχα του μωρού, στα σκεπάσματά του ή οτιδήποτε. Τώρα, αυτά είναι τα δύο κομμάτια, λέμε το κάλυμα και η πάνα. Πάνα το εσωτερικό μέρος, κάλυμα το βρακάκι, το εξωτερικό το αδιάβροχο. Αυτή είναι μία πάνα σε δύο κομμάτια. Υπάρχει και η πάνα σε ένα κομμάτι, συνήθως έξω τη λένε all in one, όπου είναι ραμμένα όλα σε ένα. Είναι ραμμένο το εσωτερικό, το απορροφητικό κομμάτι, μαζί με το βρακάκι, το αδιάβροχο. Βλέπουμε λοιπόν ότι δεν μπορούμε να τα διαχωρίσουμε. Αυτά είναι ραμμένα μαζί. Υπάρχουν πολλών τύπων all-in-one πάνες. Η συγκεκριμένη έχει ένα διπλούμενο το εσωτερικό της κομμάτι για να στεγνώνει πιο εύκολα. Αλλά και πάλι δεν είναι αποσπόμενο, είναι ραμμένο όλα μαζί. Αυτή η πάνα μοιάζει συνήθως περισσότερο με τις πάνες τις συμβατικές και φοριέται με μία κίνηση. Αυτή η πάνα φοριέται με δύο κινήσεις. Βάζουμε πρώτα, θα σας δείξουμε σε άλλο βιντεάκι πώς γίνεται, βάζουμε πρώτα το εσωτερικό κομμάτι, το απορροφητικό, και από πάνω εφαρμόζουμε το αδιάβροχο. Τώρα, άλλος ένας όρος που συνήθως χρησιμοποιούμε και ίσως δεν καταλαβαίνουμε τι σημαίνει είναι το one size. Υπάρχουν οι πάνες που είναι ένα μέγεθος, την παίρνουμε εφαρμόζει από νεογέννητο μωράκι μέχρι τον καιρό που θα βγάλει την πάνα. Συνήθως η αυξομοίωση του μεγέθους γίνεται ή με χριτ-σκράτς ή με poppers στη μέση, με αλληλοκάλυψη των poppers, οπότε μπορούμε να έχουμε το ελάχιστο της μέσης και με αυξομοίωση του ύψους του καβάλου, με κουμπάκια, με κόπιτσες, με poppers, όπου μειώνουμε πάλι το ύψος του καβάλου και εδώ έχουμε ένα ελάχιστο για το ποδαράκι του νεογέννητου. Μεγαλώνοντας το μωρό μας, αυξάνουμε και το μέγεθος της πάνας. Γι' αυτό συνήθως λέμε μια πάνα που μεγαλώνει μαζί με το μωρό.